ακουστικό. Θα πάμε στο στούντιο 2 του TVS για να συναντήσουμε τον Διευθυντή του Φροντιστηρίου Προβολή, τον κύριο Βασίλη Παπαπαύλου. Καθώς ανακοινώθηκαν σήμερα, κυρίες και κύριοι, είπαμε οι βαθμολογίες των υποψηφίων και φυσικά δίνεται και η έμφαση στην συμπλήρωση του μηχανογραφικού, τη σωστή συμπλήρωση. Καλώς ήρθατε, κύριε Παπαπαύλου, και καλή εβδομάδα να ευχηθώ. Καλησπέρα, κύριε Ξανθόπουλε. Πράγματι, σήμερα, μετά από περίπου 25 μέρες, ανακοινώθηκαν οι βαθμοί των μαθητών στα πανελληνίως εξεταζόμενα μαθήματα, οπότε ταυτόχρονα προκύψαν και τα μόρια τους ανά επιστημονικό πεδίο. Επομένως, ο κάθε μαθητής, γνωρίζοντας πλέον τα μόρια του, χωρίς να σημαίνει ότι φτάνουν μόνο αυτά, μπορεί πλέον να προχωρήσει, και εδώ πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός, στο τρίτο και τελευταίο στάδιο, που είναι η σωστή συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Καταρχάς, κύριε Παπαπαύλου, να μιλήσουμε λίγο. Η εικόνα που υπάρχει γενικά για τον νομό Σερών, εσείς ξέχωρα από ιδιοκτήτης του Φροντιστηρίου Προβολή, είστε και πρόεδρος φροντιστηριούχων, είναι καλή ότι ο νομός Σερών για ακόμη μια χρόνια είχε πρωτιές, έτσι. Ο νομός Σερών πάντα ήταν στους νομούς που μπαίνανε μπροστά σε επιδόσεις μαθητών. Έχω την εικόνα πολύ καλών γραπτών, δηλαδή φέτος οι μαθητές μας έχουν πάει πάρα πολύ καλά συγκριτικά με την υπόλοιπη Ελλάδα και πιστεύω ότι όταν θα έρθουν με τη σειρά τους και οι βάσεις, εκεί θα έχουμε και πολύ ευτυχή αποτελέσματα στις εισαγωγές στις διάφορες σχολές. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά το δικό σας φροντιστήριο, πήγαμε πολύ καλύτερα από ό,τι περιμέναμε, πάντα σε σχέση, γιατί να μην ξεχνάμε ότι πρόκειται στην ουσία για διαγωνισμό και όχι για εξετάσεις. Τα θέματα θα τα γνωρίζετε και στη φυσική, αλλά και στη χημεία και στα μαθηματικά ήταν ιδιαζόντως δύσκολα. Παρ' όλα αυτά ανταποκρίθηκαν τα παιδιά και όχι μόνο βέβαια στο δικό μου φροντιστήριο. Γνωρίζω ότι έχουν πάει αρκετά καλά και σε άλλους συναδέλφους. Εκείνο όμως που θέλω να πω, αν μου επιτρέπετε, είναι, και κυρίως γι' αυτό ετοιμάστηκα σήμερα, είναι αυτό που είπα πριν. Το μηχανογραφικό δελτίο θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, διότι χωρίς ένα σωστό μηχανογραφικό δελτίο, ενδεχομένως τα όποια μόρια να πάνε στράφη. Φυσικά αξίζουν συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, όποιο αποτέλεσμα και να έχουν φέρει. Από εκεί και μετά όμως, να μην ξεχνάμε ότι η έρευνα που έγινε έδειξε ότι πέρυσι 6 στους 10, κύριε Ξανθόπουλε, περάσαν σε σχολή τυχαίας επιλογής. Ναι. Αυτό μπορεί να έχει συμβεί είτε γιατί ενδεχομένως να μην πιάσαν τα μόρια που απαιτούνταν για τη σχολή που σε ενδιαφέρει, είτε γιατί κάνα μια πρόχειρη συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Ίσως και ο ενθουσιασμός από τις βαθμολογίες, στην περίπτωση που είναι καλή βαθμολογία, έτσι, το αφήνουν πολύ πρόχειρα να το συμπληρώσουν, και αυτό είναι το λάθος. Στο παρελθόν, το 2000, αν θυμάμαι καλά, είχαμε πολύ καλές βαθμολογίες, άπαντες χαιρόντουσαν, αλλά όταν βγήκαν οι βάσεις είχαμε φοβερή άνοδο και είχαμε εκπλήξεις δυσάρεστες. Πρέπει λοιπόν να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Πρέπει ο μαθητής να ιεραρχήσει τις δικές του επιθυμίες με βάση τις κλίσεις του και τα ενδιαφέροντά του, να χωρίσει τις σχολές λοιπόν που τον ενδιαφέρουν σε 3 ομάδες, αν μπορεί, α, β, γ, ανάλογα με ευθύνουσα σειρά ενδιαφέροντος, και να προχωρήσει στη συμπλήρωση του μηχανογραφικού σαν να έχει 20.000 μόρια ή σαν να έδινε, χωρίς να έδινε εξετάσεις. Έτσι και μόνο έτσι θα πρέπει να μπει το μηχανογραφικό, γιατί αυτό που πρωτίστως πρέπει να εκφράζεται είναι η επιθυμία του μαθητή και οι προοπτικές της σχολής που επιλέγει. Ποιον πρέπει να συμβουλευτεί ο μαθητής? Άλλοι συμβουλεύονται την οικογένεια, άλλοι το κάνουν με φίλους, άλλοι το κάνουν στο πόδι, κύριε Παπαπαύλου. Φυσικά το τελευταίο με τίποτα, και βέβαια η οικογένεια πρέπει να συμμετάσχει. Η πληροφόρηση όμως για τη σχολή, που κυρίως πρέπει να αφορά 2 σημαντικά πράγματα. Ποιο είναι το πρόγραμμα σπουδών, τι θα μάθω, όταν θα βγω, τι θα έχω διδαχθεί, τι θα ξέρω, αλλά και ποια είναι τα επαγγελματικά δικαιώματα. Όσον αφορά για τα μεταπτυχιακά, θα έλεγα ας μην βιαστούν από τώρα. Σε 5-6 χρόνια που θα βγουν, μπορεί να έχουν προκύψει νέα μεταπτυχιακά και νέα δεδομένα. Είναι σημαντικό λοιπόν τα πρώτα 2 να δουν οι μαθητές, και φυσικά στις μέρες μας, με την οικονομική κρίση που μας στείλει στην ελληνική οικογένεια, πρέπει ο μαθητής με τους γονείς του να συζητήσουν πολύ σοβαρά και τις δυνατότητες που έχει η οικογένεια να σπουδάσει το παιδί της μακριά από τον τόπο μόνιμης διαμονής. Αυτό είναι από τα πρωτεύοντα πλέον, νομίζω. Ναι, επομένως, ενδεχομένως ο μαθητής να υποχρεωθεί να επιλέξει και σχολή Δευτέρας ή Τρίτης προτίμησης, που είναι όμως στον τόπο μόνιμης κατοικίας του και όχι μακριά, καθαρά οικονομικούς λόγους. Γι' αυτό και λέμε ότι ενδεχομένως, αν και δεν θέλω από τώρα εγώ να προχωράω σε κρίσεις για τις βάσεις,
το θεωρώ πολύ παρακινδυνευμένο. Άλλωστε, ακόμα δεν έχουμε ούτε καν τα στατιστικά από το Υπουργείο. Δεν υπάρχει καθαρή εικόνα επί του παρόντος. Δεν είναι πολύ νωρίς. Βέβαια, κάποιες μικροεκτιμήσεις γίνονται, αλλά κυρίως για να κερδίσουν εντυπώσεις κάποιοι. Για μένα θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο οι επιθυμίες και η σειρά με την οποία οι μαθητές θα ζητήσουν τις σχολές. Πιστεύω ότι θα έχουμε μεγάλες διαφορές ανάμεσα σε επαρχία και στις μεγάλες πόλεις, λόγω του λόγου που εξαιτίας του οικονομικής κρίσης, ναι. Και επομένως θα πρέπει για αυτόν τον λόγο η συμπλήρωση του μηχανισμού να είναι πάρα πολύ προσεκτική. Κύριε Παπαπαύλου, πείτε μου κάτι. Πιστεύετε ότι σήμερα ημέρα με την οικονομική κρίση και με όλες αυτές τις διαφοροποιήσεις που έχετε δει και εσείς κατά καιρούς από την εμπειρία σας, εξακολουθείτε εσείς να συμβουλεύετε ή να λέτε ότι επιλέξετε, προτιμήστε τη σχολή της επιθυμίας σας? Αυτό και μόνο κάνω. Καταρχήν να σας πω ότι... Ξέρετε γιατί το λέω, δεν το ρωτώ κακοπροαίρετα, το ρωτώ υπό την έννοια ότι νομίζω ότι περισσότερο από κάθε άλλη φορά και χρονιά, νομίζω ότι η επαγγελματική αποκατάσταση είναι το ίσως το... Είναι αντιληπτό και βέβαια η επαγγελματική αποκατάσταση είναι θεμιτή. Ποιος μπορεί να πει όμως σε 5, 6 και 8 χρόνια που κάποιοι μαθητές, κάποιοι φοιτητές θα κάνουν για να βγουν στην αγορά εργασίας, πώς θα είναι η κατάσταση τότε? Ναι. Δηλαδή, όσοι μπήκανε δάσκαλοι στα παιδαγωγικά πριν 4 χρόνια, πόσο άλλαξαν λοιπόν, μια τώρα? πολύ καλή πάσα να πόσο άλλαξαν τώρα? Ναι, να σας πω ότι παράδειγμα με μια άλλη έρευνα για τους δασκάλους που κάποτε είχαν ανέβει πολύ κοντά μας, οι βάσεις πάρα πολύ ψηλά, γιατί γινόταν άμεση αποκατάσταση, διοριζόντουσαν. Παρ' όλα αυτά, μέσα από έρευνα, 3 στους 4 δασκάλους, κύριε Ξαθόπουλε, δεν επιθυμούσε να μπει σε τάξη. Άρα δεν ήταν κάτι που το ήθελε πραγματικά. Άρα αναρωτιέμαι, θα είναι αυτός ο δάσκαλος όταν έρθει η ώρα να μπει στην τάξη και καλός δάσκαλος? Επίσης να πω ότι υπάρχουν κάποια επαγγέλματα τα οποία είναι σε πλήρη κορεσμό. Και βέβαια με μεγάλη διαφορά από την Ελλάδα. Π.χ. έχουμε έναν ανά 250 κατοίκους στη νομική. Ένας δικηγόρος ανά 250 κατοίκους. Όταν στην Ολλανδία είναι ένας στους 1.100. Φανταστείτε λοιπόν πόσο δύσκολο είναι το εργασιακό περιβάλλον, το επαγγελματικό περιβάλλον για τα παιδιά που θα μπουν νομικοί. Ναι. Κάθε χρόνο βγαίνουν 4.000 φιλόλογοι. Δεν λέω να μην πάει φιλόλογος κάποιος ο οποίος το αγαπά και το θέλει πραγματικά. Να πάει. Ο καλός δεν χάνεται. Ποτέ. Αλλά πρέπει να ληφθούν και αυτές οι παράμετροι. Στο ΑΣΕΠ, αν γίνει, στο προηγούμενο 2008 πήρανε 1 στους 150 γυμναστές. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλές παράμετροι που πρέπει να ληφθούν σοβαρά και φυσικά εδώ χρειάζεται πληροφόρηση και την πληροφόρηση μας στην ευχάριστη θέση να τη δώσουμε λοιπόν από τους μαθητές πριν κάνουν το μηχανογραφικό τους. Έχετε παρατηρήσει κάποια στροφή των υποψηφίων προς στρατιωτικές και αστυνομικές? Γιατί και εκεί τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα πλέον, έτσι. Από ό,τι μάθαμε είχαμε μία μείωση 5% στους στρατιωτικούς. Είχαμε μία πιο μεγάλη μείωση στον αστιφυλάκο, νομίζω από τα 700 άτομα θα πάρουν γύρω στα 500 και μία μικρότερη μείωση, αντί για 100 θα πάρουν γύρω στα 75 άτομα αξιωματικών. Αυτό επομένως ενδέχεται να κρατήσει ίσως και να αυξήσει τις βάσεις, γιατί αναμένεται μεγάλη ζήτηση λόγω επαγγελματικής αποκατάστασης. Π.χ. θα αναφέρω το ΣΑΣ ιατρικό, τι σου κάνει, εκτός από το ότι βγαίνεις γιατρός, σου εξασφαλίζει για οικογένειες που δεν μπορούν ή δεν έχουν τον τρόπο να σπουδάσουν αλλιώς τα παιδιά τους, σου εξασφαλίζει τις σπουδές τους, έτσι δεν είναι? Αναλαμβάνει το κράτος. Άρα περιμένουμε πράγματι στη στρατό και αστυνομία να έχουμε μεγάλη ζήτηση. Έχω την αίσθηση πάντως ότι χρόνο με το χρόνο, επειδή οι φωνές οι δικές σας και οι προτροπές δηλαδή και των συναδέλφων σας είναι επανειλημμένες και στοχευμένες, νομίζω ότι ολοένα και περισσότεροι μαθητές και μαθήτριες σας ακούν πλέον στη συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Γιατί προφανώς έχουν πληροφορηθεί ότι και κάποιοι προγενέστεροι υποψήφοι έχουν πέσει θύμα μιας κακής συμπλήρωσης. Έτσι, δηλαδή είχαν πολλά μόρια και έχασαν τη σχολή, την κορυφαία ή τη σχολή της Θεσσαλονίκης και αναγκάστηκαν να πάνε στην Κρήτη, στην Αθήνα, στην Πελοπόννησο. Ενώ η Θεσσαλονίκη είναι ζηλευτή για τους αιρέους, να το πω πιο απλά. Και νομίζω ότι έφτασε η ώρα να δώσουν την δέουσα προσοχή. Έτσι, κοιτάξτε, ο δικός μας ο ρόλος είναι καθαρά συμβουλευτικός. Δεν αποφασίζω εγώ τι θα δηλώσει και ποια σχολή θα δηλώσει και με ποια σειρά θα τη δηλώσει ο μαθητής. Απλά συμβουλεύω. Είμαι στην ευχάριστη θέση να του δώσω άπειρες πληροφορίες. Και αυτό το πήραμε πάνω μας μετά από την απουσία, δυστυχώς, ενημέρωσης
μέσα από τον κρατικό. Μα και εσείς χρειαστήκατε να ενημερωθείτε, κύριε Παπαπαύλου, για αυτά, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Να πω όμως και κάτι ακόμα σημαντικό που μερικοί, ή μάλλον πολλοί κόσμος δεν το ξέρει και δεν το έχει πάρει στα σοβαρά ακόμα. Έχει το δικαίωμα ο Έλληνας τελειόφυτος με τον βαθμό που έχει βγάλει, τον βαθμό πρόσβασης, να κάνει και το μηχανογραφικό για σχολές στην Κύπρο. Μπορεί λοιπόν από 2 έως 20 Ιουλίου να συμπληρώσει από ένα ή από 2 παιδεία έως 10 σχολές στα πανεπιστήμια της Κύπρου, να τα ταχυδρομήσει συστημένα, θα μάθει αν μπει μέσα στο site των πανεπιστημίων στην Κύπρο, και από εκεί, αφού γίνει αξιολόγηση, μπορεί να κληθεί, να καταλάβει θέση σε κάποιο τμήμα που στην Κύπρο θα είναι διαθέσιμο, αλλά δεν θα είναι στην Ελλάδα, χωρίς να είναι δεσμευμένος να απορρίψει τη σχολή εδώ. Θα επιλέξει. Μάλιστα. Κάτι τελευταίο πριν σας αποδεσμεύσω. Πόσο έχουν αλλάξει τα δεδομένα σε ό,τι αφορά την επιλογή της σχολής βάσει της εντοπιότητας και της μη μετακίνησης? Δηλαδή, εγώ μιλώντας με αρκετούς αιρέους μαθητές και μαθήτριες, ενδιαφέρονται περισσότερο για το ΤΕΙΣΕ, ας πούμε για κάποιες σχολές, για το ΤΕΦΑ ενδεχομένως, για ό,τι τέλος πάντων υπάρχει εδώ στις ΣΕΡΕΣ. Νομίζω ότι έχει γίνει αυτό το πράγμα αντιληπτό στη διαδρομή του χρόνου, έτσι? Θα δείξει καλύτερα μέχρι τις 5 Ιουλίου που θα τελειώσει η διαδικασία ηλεκτρονικής δήλωσης του μηχανογραφικού. Άλλωστε, στην πραγματικότητα, από σήμερα ξεκινάνε τα παιδιά να ασχολούνται με το μηχανογραφικό τους σοβαρά. Πράγματι, τα ΤΕΙ των Σερών είναι θαυμάσια, εξαιρετικά, με πολύ καλό επιστημονικό προσωπικό, δίνουν πάρα πολύ καλές προοπτικές και καλά κάνουν όσοι το επιλέγουν να τα επιλέγουν, εάν πραγματικά η σχολή που περνάνε τους εκφράζει και τους αρέσει. Τα ΤΕΦΑ, σας είπα και πριν, είναι καθαρά θέμα προσωπικό. Οι γυμναστές υπάρχει υπερπληθώρα, δεν λέω μην πάτε, όποιος πραγματικά θέλει να πάει να το βάλει. Η στροφή όμως αυτή για σχολές της πόλης μας πράγματι υπάρχει και όχι μόνο από φέτος. Μάλιστα. Είμαστε δηλαδή, τα ΤΕΙ μας έχουν από τα μεγαλύτερα ποσοστά πλήρωσης θέσεων, όταν σε άλλες πόλεις υπάρχουν ΤΕΙ που πέρυσι είχαμε και 0 εγγραφές. Σωστό είναι αυτό. Άρα, συμπερασματικά, τι λέτε στους μαθητές και τις μαθήτρες για να κλείσουμε? Αυτό που σας είπα, θα επαναλάβω, πρέπει ο κάθε μαθητής να ψάξει το δικό του διαμάντι, τη δική του διαμάντι σχολή. Πρέπει να κλείσει τα αυτιά του στις φήμες. Σχολή υψηλόβαθμη δεν σημαίνει κατά ανάγκη και καλή σχολή ή σχολή που θα ταιριάσει στον μαθητή. Να ξέρει επίσης ότι η σειρά προτίμησης δεν παίζει κανένα ρόλο παρά μόνο στο στρατό και στην αστυνομία ως τρίτο κριτήριο σε περίπτωση ισοβαθμίας, και να κάνει ένα ολοκληρωμένο μηχανογραφικό, δεν χάνει ακόμα και αν βάλει όλες τις σχολές και από τα 2 παιδεία. Μάλιστα. Και όλα θα πάνε καλά, εύχομαι καλά αποτελέσματα και με τις βάσεις όταν θα βγουν τέλη Αυγούστου, και φυσικά να δώσω συγχαρητήρια και πάλι στα παιδιά και στους γονείς για τη δύσκολη χρονιά που βγάλανε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας, κύριε Παπαπαύλου. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, θα πάμε, κυρίες και κύριοι, σε μια σύντομη διακοπή στο σημείο αυτό και σε πολύ λίγο θα επιστρέψουμε.